Στον κόσμο των αντικών και του συλλεκτισμού, η ιστορία των αντικειμένων και η προέλευσή τους έχουν πάρα πολύ μεγάλη σημασία, καθώς κρύβεται η ψυχή και το μεράκι των ανθρώπων που τα έχουν φτιάξει. Λέγομαι Μιχάλης και βρισκόμαστε στις Αντίκες Αχταμονόφ. Περήφανα, έχω σήμερα μια πάρα πολύ μεγάλη συλλογή από κεραμικά Ίκαρος φτιαγμένα στη Ρόδο. Πέρα από την πανέμορφη αισθητική τους, αυτά τα κεραμικά έχουν και ένα πάρα πολύ εντυπωσιακό παρελθόν, γεμάτο εντυπωσιακές ιστορίες αλλά και εμπειρίες. Όλα ξεκινάνε γύρω στο 1522, όταν η Ρόδος βρισκόταν υπό Οθωμανικό ζυγό, εκατοντάδες χρόνια πριν τη δημιουργία του Ίκαρος. Οι πλούσιοι καπετάνοι της εποχής επενδύουν τις μεγάλες τους περιουσίες στην κατασκευή των αρχοντικών καπετανόσπιτων. Απέναντι από την κύρια είσοδο των σπιτιών βρισκόταν ο πιατελότυχος. Ένας τοίχος γεμάτος από κεραμικά πιάτα. Αποτελούσε το καμάρι των ιδιοκτητών και μέγιστη απόδειξη ευμάρειας και κοινωνικής καταξίωσης. Τα κεραμικά αυτά πιάτα προερχόντουσαν από το Ιζνίκ, το οποίο ήταν ένα από τα σημαντικότερα οθωμανικά λιμάνια με πολύ μεγάλη παραγωγή κεραμικών. Εξαιτίας της τεράστιας συγκέντρωσης αυτών των πιάτων στη Ρόδο, δημιουργήθηκε και μια πολύ μεγάλη ιστορική πλάνη. Μέχρι και τις αρχές του 20ου αιώνα, έμποροι, συλλέκτες και ερευνητές πιστεύανε λανθασμένα ότι αυτά τα κεραμικά κατασκευάζονται στη Ρόδο, οπότε και τα ονομάζανε ροδιακά ή λινδιακά. Ενώ στην πραγματικότητα το Ιζνίκ ήταν η πηγή αυτής της εκπληκτικής κεραμικής. Ο λόγος που τα πιάτα ήταν και είναι ακόμα τόσο περιζήτητα, τα κεραμικά Ιζνίκ θαυμάζονται παγκοσμίως για την εκρηκτική τους χρωματική παλέτα και τα περίτεχνα σχέδιά τους. Παράλληλα, αυτά τα ρευστά και αρμονικά μοτίβα της φύσης, τα γαρίφαλα, οι τουλίπες, προσδίδουν μια απίστευτη κομψότητα. Το 1928, όταν η Ρόδος βρίσκεται υπό Ιταλική κατοχή, αποφασίζεται η ίδρυση του εργοστασίου με το λατινικό όνομα Ίκαρο, ακρονίμιο του Industria Ceramiche Artistiche Rodio Orientali. Σκοπός αυτού του εργοστασίου θα ήταν η μαζική αντιγραφή και παραγωγή των περίφημων κεραμικών Ιζνίκ. Για την επίτευξη αυτού του στόχου, ιταλικά στελέχη αλλά και ντόπιοι τεχνίτες εργάζονται μαζί έτσι ώστε να καταφέρουν να αντιγράψουν τα κεραμικά πιάτα τα οποία βρίσκονται στο νησί. Η αντιγραφή της αισθητικής των κεραμικών Ιζνίκ με σκοπό την πώλησή τους σε Ελλάδα και εξωτερικό αποτελούσε το θεμέλιο λίθο του εργοστασίου, μέχρι που εντάχθηκε στην ομάδα ο Αυστριακός Egon Huber. Μόνο οι κασίες μπορούν να υποθούν για το λόγο που ο Egon Huber στα 29 του χρόνια εγκαταλείπει την Αυστρία, αφήνει την θέση του στη Σχολή των Καλών Τεχνών της Βιέννης και ξεκινάει σε ένα ταξίδι το οποίο για τους περισσότερους από εμάς θα ακουστεί παράλογο και σαν σενάριο από μια ταινία. Με μοναδική αποσκευή τη γάτα του και μερικά βιβλία μπαίνει σε μια βάρκα και κατεβαίνοντας το Δούναβι, τη Μαύρη Θάλασσα, τη Μεσόγειο, έχει σκοπό να φτάσει στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου. Όμως βρέθηκε ναυαγός, μισοπεθαμένος στις ακτές της Ρόδου μετά από μια πάρα πολύ σφοδρή κακοκαιρία. Η διοίκηση του Ίκαρο μαθαίνει για αυτή την περίεργη άφιξη και τον προσεγγίζουν για να τον προσλάβουν στην εταιρεία. Υπό την ηγεσία του, αρχικά ως σχεδιαστή και αργότερα ως καλλιτεχνικό διευθυντή, το εργοστάσιο Ίκαρο ξεκινάει και παίρνει μια πιο καλλιτεχνική στροφή. Ξεκινάει και υλοποιεί νέες ιδέες εμπνευσμένες από την αρχαία ιστορία, τους μεσαιωνικούς θρύλους και την τοπική παράδοση του νησιού. Ωστόσο, το έργο του Χούμπερ θα διακοπεί πρόωρα. Με την κατάληψη του νησιού κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου από τους Γερμανούς, ο Έργον Χούμπερ υποχρεώθηκε να ασχοληθεί με άλλες καλλιτεχνικές δραστηριότητες και έχει παρατήσει την επίβλεψη των εργαζομένων όσο και την καλλιτεχνική επίβλεψη του Ικάρου. Αυτή είναι η δυσκολότερη περίοδος που διανύει το εργοστάσιο.
Μετά το τέλος του πολέμου και την αποχώρηση των Ιταλών το 1947, ο Χατζικοσταντής εξαγοράζει όλες τις μετοχές του εργοστασίου και αναλαμβάνει πια τη διοίκησή του. Ο Ίκαρος περνάει σε ελληνικά χέρια. Το όνομα του εργοστασίου αλλάζει επίσης από Ίκαρο σε Ίκαρος και μέχρι και το 1954 περνάει τη πιο παραγωγική και δημιουργική του περίοδο. Ο Χατζικοσταντής προσλαμβάνει νέα παιδιά και εκπαιδεύει εξειδικευμένους τεχνίτες έτσι ώστε στη καινούρια πια αυτή φάση που μπαίνει το εργοστάσιο να καλύψει την αυξημένη ζήτηση, καθώς οι τουρίστες κατακλείζουν με τα κρουαζιερόπλια τη Ρόδο. Το εργοστάσιο γίνεται ο βασικός οικονομικός πυλώνας του νησιού και απασχολεί μέχρι και 400 ανθρώπους. Το κλίμα που επικρατεί στο εσωτερικό του εργοστασίου μοιάζει με αυτό μιας οικογένειας, καθώς προωθείται η ενότητα και ο σεβασμός ανάμεσα στα μέλη, ενώ τακτικά οργανώνονται εκδρομές και εξορμήσεις για τους εργαζόμενους του εργοστασίου. Τα παραπάνω οδηγούν σε ένα πάρα πολύ όμορφο φαινόμενο, καθώς υπάρχουν πια ολόκληρες οικογένειες οι οποίες εργάζονται στο εργοστάσιο. Ωστόσο, μέχρι το 1965, οι ακριβές προμήθειες οι οποίες δίνονται στους οδηγούς των τουριστικών πρακτορείων σε συνδυασμό με τα υψηλά λειτουργικά κόστη ρίχνουν την ποιότητα των αντικειμένων που παράγει το εργοστάσιο. Ξεκινάνε και επικεντρώνονται στη ταχύτητα παραγωγής παρά στη ποιότητα, καθώς έχουν πάρα πολύ μεγάλη ζήτηση. Μάλιστα, αναγκάζεται αντί για το ροδίτικο πυλό να εισάγει κατώτερης ποιότητας λευκό πυλό από το Μαρούσι. Σε αυτή την ήδη φορτισμένη και πιεσμένη ατμόσφαιρα, πρώην εργαζόμενοι του εργοστασίου ανοίγουν δικά τους εργαστήρια κεραμικής, τα οποία φτάνουν το 1965 τα 10 εργαστήρια, αντιγράφουν τα σχέδια του Ικάρου και διεκδικούν μερίδιο της αγοράς. Η κατάσταση χειροτερεύει όταν το εργοστάσιο πλέον έχει πάρα πολύ μεγάλη παραγωγή, αλλά τα αντικείμενα δεν απορροφώνται από την ελληνική και τη ξένη αγορά, προκαλώντας περαιτέρω οικονομική δυσφορία. Το αποτελειωτικό χτύπημα έρχεται το 1987 όταν ο Χατζικοσταντής χάνει τη ζωή του σε ένα αυτοκινητιστικό δυστύχημα μαζί με τη γυναίκα του. Το εργοστάσιο Ίκαρος μετά από 60 χρόνια λειτουργίας κλείνει οριστικά το 1988. Στις τοπικές εφημερίδες σηματοδοτείται το τέλος και γράφουνε «Ο Ίκαρος δεν υπάρχει πια». Οι συλλέκτες των κεραμικών Ίκαρος ξεχωρίζουν τη κάθε φάση και τη κάθε περίοδο του εργοστασίου από την υπογραφή η οποία βρίσκεται στο πίσω μέρος του κάθε πιάτου αντικειμένου. Στην Ιταλική περίοδο θα γράφει Ίκαρο ή Ίκαρο Ρόντι. Κατά τη διάρκεια της ελληνικής περίοδου από το 1947 μέχρι το 1954 θα βρίσκουμε την υπογραφή Ίκαρος Ρόδος μαζί με το κωδικό παραγωγής μέσα από το εργοστάσιο, ενώ από το 1954 και μετά μέχρι και που κλείνει το εργοστάσιο η υπογραφή γράφει Handmade in Rhodes, Greece by Ikaros Pottery. Να σημειώσουμε ότι τα αντικείμενα από την πρώτη Ιταλική περίοδο όπως και από την πρώτη Ελληνική περίοδο, Ίκαρο και Ίκαρος οι υπογραφές είναι πολύ πιο σπάνια και η καλλιτεχνική τους αξία πολύ πιο μεγάλη. Εκτός από τις αναπαραγωγές των πιάτων Ισνίκ που γίνονται μέσα στο εργοστάσιο, υπάρχουν και κάποιες καλλιτεχνικές δημιουργίες όπως αυτή η κούκλα από την Ιταλική περίοδο σχεδιασμένη από τον Έργον Χούμπερ, η οποία δείχνει τη γυναίκα με παραδοσιακή ενδυμασία από τον έμπονα της Ρόδου. Μου αρέσει πάρα πολύ ο τρόπος με τον οποίο γυρίζει και κοιτάζει το μωρό της, το οποίο βρίσκεται μέσα στην άκα, μια κούνια. Υπάρχει επίσης και η Αφροδίτη της Ρόδου, η οποία έχει γίνει πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία και κατά την Ιταλική αλλά και την Ελληνική περίοδο. Μέσα στο σύνολο των πιάτων που βλέπετε εδώ θα ήθελα να σας δείξω και ένα πιάτο του κεραμικού του 1934, το οποίο αντιγράφει σχέδιο Ισνίκ με ένα παγόνι. Μην ξεχνάμε ότι ο Ίκαρος στην Ελλάδα ήταν το δεύτερο πιο μεγάλο εργοστάσιο μετά τον κεραμικό. Η ποιότητα και εδώ σε αυτό το αντικείμενο είναι πάντως φανταστική.
Πολλές περισσότερες πληροφορίες για το εργοστάσιο και τα κεραμικά που φτιάχτηκαν από τον Ίκαρο μπορείτε να βρείτε μέσα στο βιβλίο Ίκαρος του Γιάννου Ιωαννίδη, το οποίο εκδόθηκε το 2017. Ταυτόχρονα εκείνη την εποχή έχουν γίνει δύο μεγάλες εκθέσεις, μία στην Αθήνα και μία στην Ρόδο, από το Μουσείο Μπενάκη, στην οποία για πρώτη φορά στην Ελλάδα είχαν εκτεθεί πάρα πολλές δημιουργίες από τα ροδίτικα κεραμικά. Όποιος επιθυμεί να ψάξει περισσότερα στοιχεία και υλικό μπορεί να μελετήσει και το βιβλίο του Γιώργου Διακοσάβα, το οποίο εκδόθηκε το 2019 στη Ρόδο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους φίλους που με βοήθησαν στην πορεία του συλλεκτισμού, τους φίλους και συλλέκτες Τσαμπίκα, Λευτέρη, Παναγιώτη, Στρατηγό, Ανδρέα, με τους οποίους είχαμε την ευκαιρία να συζητήσουμε και να αγαπήσουμε αυτά τα κεραμικά μαζί. Λέγομαι Μιχάλης από τις Αντίκες Αχταμονόφ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε.